Και πάμε να καλημερίσουμε τον κύριο Κώστα Τουρούτσικα. Καλημέρα. Και τον καλωσορίσουμε κοντά μας. Καλημέρα σας, κύριε Τουρούτσικα. Καλημέρα, είναι πολύ δύσκολο να τη λέμε τώρα σε εσάς. Καλημέρα. Καλημέρα, συλληπιτήρια και με αυτή την επικοινωνία μας. Τα έχουμε πει έτσι κι αλλιώς, κύριε Τουρούτσικα, πάρα πολλές φορές. Μας έχει συγκλονίσει ο λόγος σας. Είναι γιατί κι εμείς παιδιά έχουμε και μεγάλα παιδιά, κοντά και στην ηλικία του παιδιού σας και καταλαβαίνουμε τι νιώθετε. Έχετε καταλάβει ότι όλη η Ελλάδα είναι στο πλευρό σας? Έχετε καταλάβει μέσα σε όλο αυτό τον πόνο, την οδύνη που προσπαθείτε να μαζέψετε το κουράγια σας, να το διαχειριστείτε, να κρατήσετε το σπιτικό σας όρθιο, την οικογένεια? Έχετε καταλάβει ότι όλη η Ελλάδα είναι συγκλονισμένη με το χαμό του παιδιού σας? Το έχω καταλάβει απόλυτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο γιος μου αγαπούσε την Ελλάδα και το εισπράττει, κατά κάποιο τρόπο. Διάβαζα ότι περάσατε ένα Σαββατοκύριακο μαζί και περάσατε και πολλές ώρες, κύριε Τουρούτσικα, με το γιο σας, κάτι που δεν ήταν και τόσο συνηθισμένο. Όχι. Ποτέ δεν είχα δει τόσο πολύ στα τόσα χρόνια που... Ναι. Σαν να ήταν σημαδιακό, σαν να ήταν πραγματικά σημαδιακό αυτό. Ότι ήταν σημαντικό που τον είδαμε. Έτσι, οι ώρες δηλαδή για να τον κρατήσετε κοντά σας, να τον δείτε όσο περισσότερο μπορείτε. Κυρία Τουρούτσικα, σας είπαν πώς έφυγε το παιδί? Θέλω να πω... έχουν καταλάβει τι συνέβη? Τίποτα δεν έχουν καταλάβει. Χθες που είχαν έρθει οι αρχηγοί εδώ να μας συλληπιθούν, δεν ξέρουν τίποτα, περιμένουν τα πορίσματα. Mm-hmm. Δεν ξέρουν απολύτως τι έγινε και... Mm-hmm. Ειλικρινά σας μιλάω, εμένα προσωπικά, αυτό είναι το τελευταίο που θέλω να μάθω. Mm-hmm. Μιλούσα προηγουμένως και θέλω να το πω και σε εσάς. Είμαι σίγουρος θα τον πείραζε πάρα πολύ η λέξη ήρωες. Mm-hmm. Δεν θα ήθελα να επαναλαμβάνεται αυτό. Έτσι λέτε. Ήταν τόσο ταπεινό παιδί, mm-hmm. που δεν έλεγε καν το επάγγελμά του. Αλήθεια. Mm-hmm. Ναι. Το ξέρουν όλοι, δεν το λέω εγώ. Ρωτήστε όλοι την Τρίπολη. Το καταλαβαίνω. Για να το λέτε εσείς έτσι. Αν το ρωτούσε κάποιος στη δουλειά, γιατί δεν το έλεγε? Έλεγε αεροπόρος. Έλεγε αεροπόρος. Μάλιστα. Αεροπόρος μπορεί να είναι οποιοδήποτε. Γενικό, ναι, βεβαίως. Μπορεί να είναι εδάφος. Ποτέ. Και ο Σάκης, εγώ σαν πατέρας, έλεγα πιλότος. Τον πείραζε. Τον πείραζε, είχα φασαρία μετά. Για να μην σας πω και θυμώ. Εσείς κύριε Τουρούτσικα... Είχα σταματήσει πλέον. Να τελειώσω. Παρακαλώ. Η λέξη ήρωας δηλαδή δεν την αποδεχόταν με τίποτα. Μάλιστα. Ήρωα θεωρούσε μόνο τον Ηλιάκη, και το λέω πρώτη φορά εδώ στην τηλεόραση. Ναι. Μόνο τον Ηλιάκη και όλους βέβαια τους πεσόντες, αλλά αυτός ήταν το πρότυπό του. Αλήθεια. Δηλαδή αυτός έπεσε, μου έλεγε πατέρα, εν καιρό πολέμου. Ναι. Σκοτώθηκε εν καιρό πολέμου σε παρένθεση. Ναι. Έγινε αερομαχία, τον χτύπησε ο Τούρκος, το ξέρουμε όλοι το γεγονός πώς έγινε. Ναι. Ο Μάριος εχθές σκοτώθηκε σε μια άσκηση, μπορεί να ήταν σε συνθήκες πολέμου, αλλά δεν ήταν πόλεμος. Ναι, ναι. Yeah, αλλά γι' αυτό εκπαιδεύονταν το παιδί σας. Το παιδί σας γι' αυτό εκπαιδεύονταν, κύριε Τουρούτσικα. Ναι, γι' αυτό, αλλά όχι ήρωας. Mm-hmm. Ήρωας θα ήταν, εάν γινόταν κάποιος πόλεμος, είχε απέναντι αντίπαλο. Τώρα δεν είχε κάποιον αντίπαλο, κύριε Παπαδάκη. Σαν πως δεν έχουμε... Κύριε Τουρούτσικα, αυτό δεν έχουμε, δεν ζούμε έναν ακήρυχτο πόλεμο. Εμείς εδώ, επειδή ασχολούμαστε πολύ με τα ελληνοτικά... Για ποιον σκοτώθηκε? Για την εκπαίδευση. Γιατί δεν έτοιμο ο πόλεμος να πετάει χαμηλά, από το ήξερα το γεγονός. Μου είχε πει ότι πετάνε κάποιες πτήσεις χαμηλά, για να μην γίνονται δελειπτοί. Αυτή δεν ξέρω. Η μοίρα του μπορεί. Α, σας τα έλεγε, σας το ξέρατε. Ξέρατε την εκπαίδευση που κάνουμε. Να μην τους δουν. Να μην τους δουν. Βέβαια. Το παλικάρι είχε, ο Μάριος είχε συμμετάσχει σε αναχαιτήσεις, σε εμπλοκές με τους Τούρκους? Πάρα πολλές πτήσεις. Δεν έλεγε λεπτομέρειες. Ναι, ναι. Mm-hmm. Το ρωτούσα που ήσουν στη Ρόδο, που ήσουν στον Εύρο, που ήσουν, έπαθε βλάβη το αεροπλάνο, κατέβηκα στη Σούδα πρόσφατα. Αυτό. Α, δεν σας έλεγε λεπτομέρειες για εμπλοκές με τους Τούρκους, για αερομαχίες? Δεν σας τα έλεγε αυτά? Δεν μιλούσα καν άσχημα. Μια φορά που τον είχα ρωτήσει, του λέω, γιατί εγώ τους έβριζα, τους βρίζω, ειλικρινά σας, τους βρίζω. Mm-hmm. Κάνετε κριτική όπως κάνουμε όλοι, ναι, προφανώς. Ναι, προφανώς. Ξέρετε τώρα, εντάξει, δεν είμαι και το καλύτερο παιδί mm-hmm. στις εκφράσεις. Mm-hmm. Οι Μογγόλοι και οι Μαμελούκοι, καταλαβαίνετε τώρα, εντάξει, δεν ναι. τα λέω. Δεν χρειάζεται να τα λέμε, ναι. Έτσι όμως τους αποκαλούν, οι ύπουλοι, με τα ύπουλα όπλα και κινδυνεύεις τη ζωή σου, εσύ πάνω να πολεμήσεις, θα είσαι, του έλεγα.
Πάντως σας έλεγε όντως, κύριε Τουρούτσικα, ότι το παιδί είναι ταγμένο στην πατρίδα και ήθελε να πεθάνει στο καθήκον. Σας τα έλεγε αυτά τα λόγια? Μου το έλεγε. Τον είχα ρωτήσει, καλά, δεν φοβάσαι, του λέω. Ναι. Το αεροπλάνο αυτό που πετάς, γιατί προημερών κάποιος συναδέλφος του δήλωσε να πάνε στα Ραφάλ, στην ηλικία του. Ναι. Και... Α, να εκπαιδευτούν στα νέα όπλα, ναι. Γιατί θεωρώ ότι τα Ραφάλ παίρνουν αυτές τις ηλικίες πλέον για να μπορέσουν να τα πετάξουν κάποια χρόνια. Ναι. Ναι, να υπάρχει χρόνος μπροστά τους, χρόνια πολλά, ναι. Ναι, δεν μπορεί να πάει ένας 38 στα Ραφάλ. Όχι, δεν μπορεί το παιδί, αλλά... Ο Μάριος δεν είχε δηλώσει για τα Ραφάλ. Γιατί? Δεν είχε δηλώσει και εκεί ήταν η φασαρία που έγινε. Γιατί του λέω δεν δηλώνες να πας στα Ραφάλ? Να είμαστε και πιο ήσυχοι εμείς, δεδομένου ότι εντάξει, όχι, το Φάντομ καλό αεροσκάφος ήταν, αλλά εγώ δεν τα ξέρω τα τεχνικά, το βλέπω παλιό. Αυτό το έβλεπε πάρα πολύ καλό. Τέλειο. Οπλισμένο, βολές έκανε, μου έλεγε τέλειες, όλα τα πάντα. Αν είχε πάει στα Ραφάλ, μπορεί σήμερα να ήταν ακόμα κοντά μας, κύριε Τουρούτσικα. Μπορεί να είχε άλλη εκπαίδευση, δεν θα πέταγε χθες, πιθανόν να ήταν αλλιώς τα πράγματα. Ναι. Τώρα, δυστυχώς... πόσες φορές είχε περάσει πάνω από το σπίτι, κύριε Τουρούτσικα, το παλικάρι σας? Πέρασε μία φορά που μου είχε ειδοποιήσει τηλεφωνικά ότι μετά την παρέλαση που θα μας δει στις 28 Οκτωβρίου στη Θεσσαλονίκη, θα υπολογίζει, μου λέει, 5-10 λεπτά να είσαι σε συγκεκριμένο σημείο. Σαν καμπαναριό είχαν έρθει να τον δω, τον είδα. Και άλλη μία φορά. Και βγάλατε και το βίντεο. Όχι αυτό. Όχι αυτό. Αυτό είναι ένα. Δεν πρόλαβα, γιατί δεν ήξερα πού θα έρθουν. Ήταν ένα ζευγό, δεν ήξερα πού θα έρθουν και δεν πρόλαβα να τραβήξω καν. Ναι, αλλά προλάβατε να τον δείτε. Προλάβατε να τον δείτε. Να τον δω. Το αεροσκάφος, λέτε. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι, ίσα που προλάβαμε να το δούμε. Έχετε άλλα δύο παιδιά, κύριε Τουρούτσικα? Μάλιστα. Και τη σύζυγο, σε τι κατάσταση είναι η σύζυγό σας? Μας είπατε, άκουσα ότι είναι σε πολύ χειρότερη κατάσταση ακόμα και από εσάς. Ναι, εντάξει, δεν συγκρίνω, κύριε Παπαδάκη, κύριε, συγγνώμη, μίλωσα προηγουμένως. Δεν πειράζει, παρακαλώ, παρακαλώ, δεν έχει σημασία. Φίλοι είμαστε με τον Γιώργο, έτσι και αλλιώς. Παρακαλώ. Παπαδόπουλε, δεν θεωρώ ότι ο πόνος της μητέρας συγκρίνεται με του πατέρα. Ναι. Σε καμία των περιπτώσεων. Εγώ δεν εύχομαι σε κανέναν να περάσει το δικό μου το μάτι. Τι λέτε τώρα, τι λέτε τώρα? Αλλά η μητέρα δεν συγκρίνεται. Εγώ πιο πολύ στενοχωριέμαι, σας λέω ειλικρινά, για αυτή. Εγώ το θεωρώ τον εαυτό μου τελειωμένο. Δεν έχω... πάντα στο χαμόγελο ήμουνα και εγώ, στα καλαμπούρια, στην ευτυχία. Δόξα τω Θεώ, μια μικρομεσαία οικογένεια είμαστε, όπως όλοι. Τώρα έχει λήξει αυτό το για μένα. Αλλά στενοχωριέμαι για την μητέρα. Πώς περάσατε, κύριε Τουρούτσικα, το Σαββατοκύριακο με το γιο σας? Τι σας έλεγε αυτές τις ώρες που μείνατε μαζί? Τι λέγατε? Δεν νομίζω θα το ξεπεράσει. Κλείνει η παρένθεση. Πρέπει να βρείτε δύναμη να σταθείτε, κύριε Τουρούτσικα. Πρέπει να βρείτε κουράγιο να μαζέψετε τη δύναμή σας και για τα δύο παιδιά τα άλλα που έχετε, και για τη γυναίκα και για την οικογένεια. Είναι μεγάλα τα παιδιά. Είναι 28 και 27 και 30. Ναι, αλλά σας έχουν ακόμη ανάγκη. Σας έχουν ακόμη. Έχασαν τον αδελφό τους, σας έχουν και εσάς ανάγκη ακόμη. Τι λέγατε με τον γιο, με τον Μάριο, τι λέγατε? Όπως είπα και σε άλλα κανάλια, τον έβλεπα. Βλέπαμε το τένις, μιλούσαμε. Ευτυχώς που κράτησε για 4 ώρες το τένις. Και ήσασταν παρέα, ήσασταν δίπλα-δίπλα. Ναι. Και είχα δίπλα-δίπλα, ναι, είχαμε συζητήσει, επί συζητήσεων, βλέπαμε, γιατί ήταν και φανατικός του Τσιτσιπά φιλάθλος. Ο παδός, πώς να το πω, δεν μου έρθει τη λέξη. Ναι. Από εκεί και έπειτα, μετά έφαγε και έφυγε. Είχε έρθει με την κοπέλα του. Μια κοπελίτσα, συζούσαν τώρα κάποιο χρονικό διάστημα, ήταν ευτυχισμένος. Δηλαδή, στα καλύτερα του. Είχε βάλει, ναι, ένα πετυχημένο παλικάρι ήταν. Που είχε ακολουθήσει το πάθος του και την αγάπη του. Ναι. Είχε φορέσει την μπουλάδα στο στένο. Έκανε είχε περάσει τις δυσκολίες τις μεγάλες. Είχε μάθει το αεροπλάνο καλά. Είχε καλούς συναδελφούς και καλό διοικητή. Αυτό μου το έλεγε συνέχεια. Ήταν πολύ ευχαριστημένος από τους δικές και τα παιδιά. Είχε βάλει, ξεκίναγε η ζωή του να μπει σε ένα ρυθμό. Ξεκινούσε, λέω, έτσι. Βεβαίως, βεβαίως. Με τον Σμιναγό, πόσο καιρό πετούσαν μαζί? Δεν το ήξερα το παιδί, αλλά δεν θεωρώ ότι πετάνε μαζί με έναν. Μάλιστα. Αλλάζουν τα ζευγάρια, Έτσι νομίζω. Δεν μου είχε πει όμως ποτέ. Αυτό το παιδί, ενώ ήξερα πολλά παιδιά. Δεν τον είχατε γνωρίσει, δηλαδή? Όχι, όχι. Κανένα δεν είχα γνωρίσει κάποια παιδιά
και αυτόν που τηλεφώνησα το πρωί όταν διάβασε η γυναίκα μου ότι έπεσε στο αεροπλάνο. Mm-hmm. Εγώ εκείνη τη στιγμή ήμουν σίγουρος ότι είναι ο Μάριος. Αλήθεια. Αλήθεια, γιατί? Πήγε δεν ξέρω τι από το ένστικτο είναι... λέτε, Στιγμιαίο ένστικτο, γιατί όλες τις προηγούμενες μέρες και την ίδια μέρα το πρωί εγώ δεν είχαμε κανένα πρόστιμο, αγγελούσαμε. Mm-hmm. Τη στιγμή που ξεψυχούσε εμένα το παιδί μου, εγώ ήμουν σε ένα φίλο και κάναμε καλαμπούρι. Δεν ξέρατε τίποτα. 10 και 23. Ναι. 10 και 27 εκεί σκοτώθηκε. Και μόλις το μάθατε? Όταν διάβασε εκεί που με περίμενε στο αυτοκίνητο για το ότι έπεσε ένα φάντομο στην Αδραβίδα, δεν ήθελα να μου το πει. Της λέω τι έγινε, της λέω στον κορμίζε βλέπω. Όχι, δεν έχω τίποτα, μου λέει. Πέσα, της λέω, γιατί εμείς είσαι κυκλοθυμική. Πριν λίγο γελάγαμε. Πες μου τι έγινε. Λέω, θα την πήρε κάποιος τηλέφωνο. Από το φαρμακείο για κάποιο θέμα, ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Όχι, μου λέει έπεσε ένα φάτο. Μάλιστα. Εγώ, αλλά είπαν, μου λέει ότι απογειώθηκε. Ότι εκτιλάχθηκε. Εκτοξεύτηκα. Ναι. Εγώ είχα ένα μόνο τηλέφωνο ενός συναδέλφου του και φίλου και το είχα απόλυτη μοίρα. Ναι. Και το είχα κρατήσει. Λέω, κάτσε να έχω το τηλέφωνο του, το είχα γνωρίσει το παιδί. Του λέω, δεν μου δίνει το τηλέφωνο. Και τον πήρατε τηλέφωνο? Τηλέφωνο εξτρά. Ναι. Το παίρνω λοιπόν τηλέφωνο επί τόπου και το παιδί έκλαιγε. 10 και μισή. Ναι. Οπότε εκεί καταλάβατε ήταν τι έχει συμβεί. Ήταν η υπηρεσία στον πύργο ελέγχου, ναι. Φίλος του Μάριου, ναι. Και έκλαιγε με λυγμούς. Βέβαια προσπαθούσα να μου το κρύψει. Mm-hmm. Και μου λέει δεν το έχουμε βρει το παιδί. Μου λέει δεν έχει πέσει στο αεροπλάνο, αλλά οι πιλότοι δεν έχουν εξαπλωθεί. Έχουν απογειωθεί. Έχουν αρχίσει οι έρευνες. Ναι, και θα κύριε Κώστα, μου λέει: σουρκίζουμε στο παιδί μου, έτσι ακριβώς μου είπε ο Γιάννης. Σουρκίζουμε, μου λέει στο παιδί μου, θα είμαι ο πρώτος που θα σας πάρω. Άμα το κάτι. Εκεί σοκαριστήκατε. Εκεί σοκαριστήκατε, μάλιστα. Όχι, δεν σοκαρίστηκα, ήμουν σίγουρος. Γιατί πάντα είχατε το φόβο μέσα σας, κύριε Κώστα, έτσι δεν είναι. Όταν πάντα το συζητούσατε με τον Μάριο. Ο Μάριος στο φάντομ, λέω: ο Μάριος δεν ζει. Μάλιστα. Μέσα μου. Ήταν το ένστικτο του πατέρα που λειτουργήσε. Τον ανακοίνωσαν τέσσερις που η μάνα του είχε ελπίδες. Και επίσημα πότε δεν... σας το είπαν επίσημα? Επίσημα στις 4 η ώρα μου το είπανε, δεν μου έκανε καμία εντύπωση. Ήδη εγώ ήμουν, ξέρετε, σε κόμμα. Δεν τώρα... με τάραξε εννοώ το γεγονός. Ήμουν σίγουρος. Ναι. Δηλαδή, αυτή τη σιγουριά δεν μπορώ να καταλάβω από πού... Ήταν το ένστικτο του πατέρα, κύριε Τουρούτσα. Κύριε Κώστα, αυτή τη μεγάλη αγάπη για την πολεμική αεροπορία, πώς την είχε αποκτήσει? Εσείς είστε φαρμακοποιός, του λέγατε... είναι εδώ στην επιχείρηση. Είναι έτοιμη δουλειά. Έτοιμη δουλειά. Θα ζήσει μια ασφαλή ζωή. Αυτοί, κύριε Παυλόπουλε, γεννιόνται, πιστεύω. Έμφυτο το έχουν μέσα στους αυτούς. Από τότε που γεννούνται, δεν δημιουργείται. Αυτός, εγώ και διάφοροι συναδελφοί σας που τους έδειξα μια φωτογραφία 3 χρονών που παίζει με αεροπλάνο. Πολεμικό στα χέρια. Την είχα κρατήσει τυχαία. Ήξερα εγώ ότι 3 χρονών θα γίνει πιλωτός. Ναι, όχι βέβαια. Όχι, ή το δεύτερο όνομά του θα είναι Μιχάλης και προστάτης αεροπορίας. Το είχατε πάει ποτέ το παιδί στις γιορτές στην Αδραβίδα να δείτε αεροπλάνα? Είχατε κάποιο συγγενή γνωστό? Έχετε έτσι μόνος του αποφάσισε να γίνει Ίκαρος? Ήθελε πάντα να του πηγαίνω στις επιδείξεις πριν δώσει πανελλήνιες. Δεν υπήρχε περί χρονιά πριν τη Δευτέρα Λυκείου, γιατί μετά δεν μπορούσα να διάβαζα. Ναι. Πριν τη Δευτέρα Λυκείου, δηλαδή πρώτη γυμνασίου, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, πρώτη Λυκείου και μέχρι την πρώτη Λυκείου, να πηγαίνουμε στην επίδειξη το Σεπτέμβρη. Κάποιες επιδείξεις κάνα στο Τατό ή στην Τανάγρα. 7 ώρες τον ήλιο. Αρχίζει να τα βλέπει. Με τι βαθμούς μπήκε στην Ικάρο, κύριε Κώστα, ο Μαρίος? Όλοι, κύριε Παυλόπουλε, αυτοί που κάνουν αυτό το πράγμα, είναι ακριβώς το ίδιο. Ο Μάριος δεν ήταν κάτι το διαφορετικό. Ναι. Με τι βαθμούς μπήκε στην Ικάρο, ο Μάριος? Ο Μάριος, η βαθμολογία του το επέτρεπε να περάσει ιατρική και φαρμακευτική. Κοντά στο 20 δηλαδή. Αυτό μας λέτε. Να φανταστείτε ότι φυσική έγραψε 2-20 σε πάρα πολύ δύσκολη χρονιά το 2013. Και με πήραν τηλέφωνο από τη φυσική εταιρεία, γιατί δεν υπήρχε. Αυτό μπορεί να το επιβεβαιώσετε. Δεν υπήρξε άλλα με 2 βαθμολογητές, 2-20. Και οι 2 όμως. Στη φυσική. Μάλιστα. Και
Ήταν ο μοναδικός στην Ελλάδα. Τώρα, τι άλλο να πω. Εντάξει, ήταν καλός μαθητής, αλλά και οι υπόλοιποι είναι όλοι πολύ καλοί μαθητές. Mm-hmm. Δεν νομίζω ότι υστερούν. Τι να πει κανείς, κύριε Τουρούτσικα, τι να πει κανείς πραγματικά. Σας φύγουμε το χέρι. Ήταν αγγελούδι, ήταν ένα ομορφόπεδο. Δηλαδή, μα το βλέπουμε, τι συζητάτε. Έχει συγκλονιστεί όλη η Ελλάδα. Τίπο, τον αδικούν οι φωτογραφίες. Όση ώρα ο κύριος Κώστας τον αδικούν. Μας μιλάει για το χαμό του παιδιού του. Δεν έχει αφήσει ούτε ένα λεπτό απ' έξω όλους τους υπόλοιπους Ίκαρους. Όλους τους φίλους του. Δεν τίποτα. Και το έλεγε και ο ίδιος. Τους συναδέλφους του παιδιού του. Εγώ ήξερα τι ικανότητες έχει. Ήταν πολύ προσεκτικό στα πάντα. Τον έβλεπα πως οδηγεί και το αυτοκίνητο. Θα μου πείτε ότι το αυτοκίνητο παίζει ρόλο. Δεν κανένα. Ήταν όμως πολύ συντηρητικός. Θα το βάλει το μπρος, περίμενε. Έλεγε τα πάντα στα μάξι. Τα τρέφτες έφτιαχνε, τακτοποιόταν καθίσματα εκεί. Ήταν προσεκτικός, λέτε, σε όλα. Ναι, ήταν πολύ προσεκτικός. Όλοι τους είναι έτσι. Τώρα το παιδί μου εμένα δεν οδηγούσε. Με αυτοί οι άνθρωποι παίζουν στα όρια αυτό πάντοτε, κύριε Τουρούτσικα. Να σκάσω εγώ. Βέβαια. Να σκοτωθεί μόνος του, κύριε Οικονόμου. Να έχω κι εγώ μια παρηγοριά ότι το παιδί μου σκοτώθηκε. Έκανε το λάθος του, μόνος του σκοτώθηκε. Εγώ αυτό πώς να το χωνέψω. Πρέπει να δούμε τι έχει γίνει, κύριε Κώστα. Αν ήταν μηχανική βλάβη, κάποιοι μιλάνε για καπνό στο αεροσκάφος, αν ήταν λάθος χειρισμός. Πρέπει να δούμε τι έγινε. Αν πουλί μπορεί να μπήκε σε κινητήρα και να έριξε τους. Δεν ξέρουμε τι έχει γίνει. Δεν σας έχουν πει τίποτα εσάς. Θα μπορούσε να εκτοξευθεί. Είναι έτοιμοι αυτοί όλοι τους να πατήσουν το κουμπί. Αν είχε ύψος θα εκτοξευόταν. Και έχω και μια πληροφορία. Το πάτησε το κουμπί και έφυγε ο αεροπλάνο. Και γι' αυτό τον βρήκανε. Αλλιώς... Αλλά ήταν τόσο πολύ χαμηλά. Αλλά ήταν χαμηλά και δεν μπόρεσε, δεν πρόλαβε να αντιδράσει. Όχι, κύριε... δεν πρόλαβε να... Να ανοίξει το λεξίπεδο. Να ανοίξει και να σωθεί, βέβαια. Το κάθισμα, μάλλον. Αν είχε βλάβει... Αυτά βγάζουν καπνούς πίσω σε αυτές τις ταχύτητες. Εγώ τα βλέπω εδώ περνούν. Ναι. Κύριε Τουρούτσικα, ευχόμαστε δύναμη στην οικογένειά σας και σε εσάς. Είστε κι εσείς ένας σπάνιος πατέρας. Είχατε ένα σπάνιο παιδί. Καλό κουράγιο σας ευχόμαστε. Να ξέρετε ότι η Ελλάδα σας φύγει το χέρι. Ο κόσμος που μας παρακολουθεί κάθε μέρα έχει συγκλονιστεί. Το ξέρετε, το βιώνετε κι εσείς από τους ανθρώπους σας και από τους φίλους σας. Κύριε Οικονόμου, εκτός το που έχω μιλήσει σε πολλούς δημοσιογράφους. Το ξέρω, σας παρακολουθούμε, κύριε Τουρούτσικα. Σας ορκίζομαι στα άλλα μου παιδιά. Δεν έχω ανοίξει τηλεόραση να δω τι έχω πει, τι είπα, πώς βγήκα. Είπα βλακίες, είπα σαχλαμάρες. Αφού ρωτά τη γυναίκα μου, της λέω, οι άνθρωποι αυτοί με βλέπουν και πολύ ομιλητικό. Θα πούνε ότι. Αλλά εμένα με ανακουφίζει. Αυτό το είπαμε χωρίς να μας το πείτε εμείς, κύριε Τουρούτσικα. Ότι παίρνετε δύναμη από αυτό που κάνετε, να μιλάτε με αγάπη για το γιο σας. Το καταλαβαίνουμε από μόνοι μας. Για τους συναδέλφους του, έτσι για τη δουλειά τους. Να είστε καλά, κύριε Τουρούτσικα. Καλή δύναμη σε όλη την οικογένεια. Να είστε καλά.